Ο σκύλος μου γαυγίζει συνέχεια και τρέχει πάνω κάτω. Θα μάθει ποτέ αυτοέλεγχο? Ο Ντάρκο ήταν ένας από αυτούς τους σκύλους. Είχε πολλή ένταση και ενέργεια. Στην αρχή δυσκολευόταν να συγκρατηθεί, ειδικά αν υπήρχαν γύρω του ερεθίσματα. Άλλοι σκύλοι, παιδιά που έτρεχαν, κίνηση στο χώρο. Όλα αυτά τον έκαναν να αντιδράει αμέσως. Δεν ήταν θέμα κακής πρόθεσης. Ήταν απλά ένας σκύλος που δεν είχε μάθει ακόμα πώς να διαχειρίζεται την έντασή του. Η εκπαίδευση σε τέτοιες περιπτώσεις δεν είναι να κόψει την ενέργεια του σκύλου, είναι να τον βοηθήσει να τη διοχετεύσει σωστά. Με δουλειά, συνέπεια και συνεργασία, τόσο από εμάς όσο και από τον κηδεμόνα του, ο Ντάρκο άρχισε να καταλαβαίνει τι του ζητάμε. Δουλέψαμε πολύ στην αυτοσυγκράτηση. Να μπορεί να βλέπει τα ερεθίσματα γύρω του χωρίς να αντιδρά. Να σκέφτεται πριν δράσει. Σιγά σιγά άρχισε να συγκεντρώνεται περισσότερο στον άνθρωπό του, ακόμα και όταν υπήρχαν περισπασμοί στο χώρο. Αυτό είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα στην εκπαίδευση ενός σκύλου. Δεν θέλουμε να εξαφανίσουμε την ενέργειά του, θέλουμε να του μάθουμε πώς να τη διαχειρίζεται. Ο Ντάρκο είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα ότι ακόμα και ένας σκύλος με μεγάλη ένταση μπορεί να μάθει αυτοέλεγχο, αρκεί να έχει σωστή καθοδήγηση από τον άνθρωπό του.